Ο χρόνος περνάει. Περνάει σαν τα φύλλα που πέφτουν από τα δέντρα. Όλα μέσα στην κρύπτη είναι σκοτάδι. Σιωπή. Χωρίς ανάσα, υποχρεωμένοι, αιώνια καταδικασμένοι, ούτε καν θυμάστε από τι. Να φυλάτε την κρύπτη και να μην αφήσετε κανέναν να την βεβηλώσει. Δεν θυμάστε καν το όνομά σας, αλλά θυμάστε ότι ο σκοπός σας εδώ είναι ιερός, θα έλεγες. Δέρμα δεν έχει μείνει ούτε ίχνος πάνω στα κόκαλά σας, αλλά παρόλα αυτά είσαστε εκεί και στέκεστε άγρυπνοι. Μια μέρα, ένα φως εμφανίζεται και σηκώνετε τα όπλα σας, ό,τι έχει ο καθένας, οι ασπίδες, έτοιμοι για να ρίξετε το σώμα σας αυτό το κοκαλιασμένο στη μάχη, να μετρηθείτε απέναντι σε οποιονδήποτε τολμάει να μπαίνει στην κρύπτη. Μπορεί να είναι παιδιά που μπαίνουν έτσι να παίξουν, να τεστάρουν τις ικανότητές τους. Μπορεί όμως να είναι κάποιος που προσπαθεί να κλέψει ή ακόμα και κάποιο ζώο το οποίο κατά λάθος βρέθηκε εδώ. Δεν θα είσαστε ποτέ ξανά ζωντανοί, αλλά αυτό το χάος, μεταξύ αυτής της βιαιότητας και της καταστροφής σας κάνει να νιώθετε ζωντανοί. Και σιγά σιγά σας έρχονται μνήμες. Ποιοι ήσασταν και γεύεστε έστω και για λίγο τον ήλιο. Είσαστε στους τάφους σας, στις τρεις γωνίες της κρύπτης, και με το πρώτο φως που βλέπετε να μπαίνει μέσα, ίσως ένας πυρσός να κινείται. Σηκώνεστε, βγαίνετε από τα... ας πούμε ότι είναι ανοιχτά τα φέρετρα. Βγαίνετε από τα ανοιχτά φέρετρα και μετακινείστε και βλέπετε έναν έτσι με ξεχαρβαλωμένα ρούχα, έναν νεαρό ίσως. Βρώμικο, με λάσπη, λασπωμένα χέρια, το πρόσωπό του φαίνεται να είναι... να παλεύει ίσως για να ζήσει, να ψάχνει να βρει κάτι καλύτερο. Με ένα πυρσό κοιτάζει δεξιά-αριστερά και το μάτι του πέφτει σε σαρκοφάγο που βρίσκεται στο κέντρο του δωματίου, στον βορεινό τοίχο. Βλέπει έπιπλα, χαλασμένα μεν, αλλά που υποδεικνύουν ίσως το πλάσμα που να ήταν θαμμένο εδώ να είναι κάποιας ευγενής οικογένειας. Τον παρακολουθείτε καθώς οι κόρες του ανοίγουν διάπλατα. Βλέπετε να γυαλίζουν στον πυρσό που κρατάει και δειλά-δειλά φαίνεται να πηγαίνει, να έχει προορισμό τον οποιονδήποτε θησαυρό θα μπορούσε να έχει μέσα σαρκοφάγος. Σας ακούω τι κάνετε. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Εγώ βλέπω χωρίς κεφάλαιο, Όλοι, ναι. Δεν έχετε θέμα. Και ξέρετε ότι πρέπει να αμυνθείτε σε οτιδήποτε μπει μες στην κρύπτη. Δεν μπορείτε να βοηθήσετε τίποτα από αυτό. Σηκώνω το σπαθί μου και την ασπίδα μου και προχωράω και ακούγεται το σύρσιμο. Και ακούγεται, και νομίζω το σέρνει το σπαθί μου κάτω και ακούγεται η λεπίδα να δένει τις πέτρες. Οι άλλοι. Θες να πεις πρώτος Βάκ, πες. Ναι, πλησιάζω με το όπλο προτεταμένο. Είπες κρατάει όπλο ή όχι? Όχι. Ένα πυρσό και ένα σακούλι στην πλάτη. Πλησιάζω με το όπλο προτεταμένο, αλλά δεν κάνω επίθεση. Ωραία. Είναι καιρός ίσως που να έχετε αμυνθεί απέναντι σε κάτι το οποίο μπαίνει στην κρύπτη. Δεν θυμάστε ακριβώς πότε. Και αυτό σίγα σας ξυπνά κάποιες μνήμες. Tattered Cloak. Στο νότιο τοίχο. Στο νότιο-ανατολικό δωμάτιο συγκεκριμένα. Υπάρχουν κάποιες εσοχές στον τοίχο.
Τι βρίσκεται εκεί? Θάμενα πτώματα. Θαμμένα πτώματα. Ναι. Από τι? Από τη φρουρά του σαρκοφάγου. Ωραία. Το θυμάσαι. Γιατί το θυμάσαι όμως? Τι Μάλλον πολέμησα μαζί. σχέση... Ωραία. Τον βλέπεις και τον κοιτάς. Ίσως θυμίζουν αρχαίες εποχές. Εποχές που κάποτε το σώμα σου κινούταν με μεγαλύτερο σκοπό, θα έλεγες. Με καλύτερο σκοπό. Θα τις βάλουμε και στο map. Μπορείς να χαμηλώσει λίγο τη μουσική. Τι Εντάξει, χαμηλώνετε χαμηλώσει. εσείς? Δεξί κλικ Όχι, πάνω. στο stream. Στο stream. Το Ναι. έχω κλείσει Όχι τελείως, στο αλλά stream. ακούγεται. Όχι, έχει στο stream στο Discord. Στο Discord. Δεξί κλικ πάνω στο bot. Χαμένη συνέντευξη. Α, στο bot, ok. Μμμ. Θαμμένα πτώματα λοιπόν. Outsider. Καθώς κινείσαι, βλέπεις την κρύπτη και έχεις καιρό να τη δεις. Φαίνεται απαθλιωμένη τελείως. Υπάρχουν σημάδια τα οποία ίσως να προμηνύουν καταστροφή, κατάρρευση ή αποσάθρωση γενικότερα. Ποια είναι αυτά και πού βρίσκονται? Υπάρχει μια μεγάλη ρογμή στο ταβάνι με μούχλα να βγαίνει και κάτι σαν ρίζες να μπαίνουν από το ταβάνι. Τι? Επίσης υπάρχουν πεσμένα τούβλα από κομμάτια πέτρας κοντά στην είσοδο που έχουν κάνει ένα μικρό λοφίσκο σαν εμπόδιο. Okay. Κοντά στην είσοδο πού? Εκεί στο κέντρο που είναι λίγο πιο παχουλό. Εννοείς το άνοιγμα εδώ? Ναι. Ωραία. Η ρογμή αυτή υποτίθεται ότι είναι στο ταβάνι. Δεν μπορούμε να το σχεδιάσουμε καλύτερα τώρα. Λοιπόν, Headless. Υπάρχει μια τοιχογραφία στον ανατολικό τοίχο. Ακριβώς κάτω από το δωμάτιο που είναι κλειδωμένο το φέρετρό σου και μαγικά. Και κάθε φορά που το περνάς το βλέπεις. Σου θυμίζει κάτι. Τι σκηνή είναι, τι δείχνει αυτή η τοιχογραφία? Μία γυναίκα με μακρύ κόκκινο μανδύα να είναι γονατιστή με το ένα γόνατο και να της βάζουν ένα στέμμα στο κεφάλι. Ωραία. Μάλιστα, καλά, δεν μπορώ να το φτιάξω. Θα το βάλουμε εδώ. Βλέπετε την Βόρειο, έτσι, αυτό το νεαρό, να κινείται και να προσπαθεί να περάσει κάτω από το σημείο το οποίο υπάρχει η ρογμή. Κάνετε, έχετε μετακινηθεί. Φαίνεται ότι δεν σας δίνει σημασία, δεν προσέχει και πάρα πολύ. Τα μάτια του είναι κλειδωμένα. Μπορούμε να μιλήσουμε, έχουμε φωνητικές κορδές. Όχι, μπορείτε να επικοινωνήσετε τηλεπαθητικά μεταξύ σας άμα θέλετε όμως. Όχι. Θα πάρω το σκελετωμένο μου χέρι και θα το χτυπήσω 3 φορές σε ένα τοίχο για να κάνει ηχό. Για να τον τρομάξω. Γυρνάει και σε κοιτάζει και διαπιστώνει ότι δεν είναι μόνος του. Ακούει και τα συρσήματα από τον Headless, από τη Headless που βγαίνουν δεξιά και αριστερά του. Ότι τα χέρια του είναι ακουμπισμένα πάνω στη σαρκοφάγο. Ω, ευχαριστούμε ρε.
Τα χέρια του είναι πάνω στο σαρκοφάγο. Και ήταν έτοιμος να σπρώξει και να την ανοίξει, αλλά ίσως ήταν λίγο πιο βαριά. Γυρνάει, σας κοιτάζει και τρομαγμένος αρχίζει να κάνει βήματα προς τα πίσω. Δεν έχει πάρει ακόμα πρέφα τον Tattered Cloak, αλλά φαίνεται έστω και νοχελικά, έστω και δειλά και προσεκτικά να αρχίζει και να κάνει κίνηση προς την έξοδο. Μπορώ να κινηθώ μπροστά του και να του κλείσω την έξοδο. Μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Προχωράω λίγο πιο γρήγορα κοντά του και σηκώνω το σπαθί μου να τον χτυπήσω. Πού τον χτυπάς? Τον χτυπάω ανάμεσα στο λαιμό και στο δεξί του ώμο. Και λέω τηλεπαθητικά στον Κλόακ. Αίμα φρέσκο, δικό μου! Θα το δούμε. Και αυτό το γέλασα τηλεπαθητικά. Και εγώ πως του κλείνω την είσοδο, αν έρθει προς τα εμένα να φύγει, θέλω να πάρω... Εγώ δεν έχω σπαθί, έχω δόρυ. Και θέλω με το δόρυ μου να τον τρυπήσω στο μάχη. Τον τρυπάσα στο μάχη την ώρα που το σπαθί της Headless, ένα κέφαλο πλάσμα, κάνει μια κίνηση και φαίνεται να καρφώνει το σπαθί περίπου στο σημείο στο οποίο είναι η κλίδα ίσως. Ψηλά στον ώμο. Του κλείνεται το δρόμο και καταλαβαίνει ότι δεν υπάρχει εύκολη διέξοδος. Δεν υπάρχει εύκολη διέξοδος, αλλά το αίμα κυλάει από δύο μέρη στο σώμα του και τον βλέπετε να βάζει τα δάκρυα από τον πόνο και να αρχίζει και να κλαίει γοερά και να φωνάζει για τη ζωή του. Θα τον αφήσετε όμως. Δεν θέλετε να τον αφήσετε. Θα φύγει, θα πεθάνει. Και φωνάζω τηλεπαθητικά στον outsider. Outsider! Έλα ρίξε και σημεία. Έχω ρίξει ήδη. Δεν βλέπεις. Εγώ θα πλησιάσω και του κόψω το κεφάλι. Την ώρα που διαπληκτίζεστε μεταξύ σας, καθώς η Headless δεν βλέπει ίσως, αλλά διαισθάνεται ίσως τους παρήσακτους που μπαίνουν στην κρύπτη. Το Tattered Cloak ορμάει από πίσω του και με μια κίνηση, με τι όπλο? Σπαθί. Κάνει μια κίνηση και το κεφάλι του το βλέπετε να πέφτει κάτω στο πάτωμα. Και μείνει σε μια παγωμένη έκφραση φόβου. Γυρνάω στον είναι ο πρώτος. outsider. Γυρνάω στον outsider και πρώτος. του λέω ρε outsider, έχουμε πει για τα κεφάλια. Κάθε φορά τα ίδια. Ή έχουμε πει κάτι. Δεν μ' αρέσει να κόβετε κεφάλια. Δεν το κόψα εγώ. Γιατί το λες εμένα? Γιατί δεν βλέπει. Α, ναι, αλλά δεν ακούει. Ρε παιδιά, σας έχω πει ότι δεν θέλω να κόβετε κεφάλια και φεύγω και μπαίνω μέσα στον τάφο μου. Όχι Θα πάρω μόνη το σου. κομμένο κεφάλι του και να το βάλω στο κεφάλι της outsider για να βλέπει. Τις Headless. Και headless, ναι. Ώστε να μην είναι πλέον headless. Το βάζεις, αλλά δεν κάθεται. Το βάζεις έτσι και λίγο ανάποδα, σαν να περιπέζεις ίσως την πάθηση που υπάρχει εκεί πέρα. Την έλλειψη κεφαλιού. Πέφτει κάτω, γεμίζει λίγο αίμα, αλλά νιώθετε τα πόδια σας όμως να κινούνται. Δεν τα ελέγχετε, σας πηγαίνουν στις θέσεις σας. Η δουλειά σας εδώ έχει τελειώσει. Όμως... Tattered Cloak. Πριν φτάσεις στη θέση σου, πριν φτάσεις και κάθεσαι
το φέρετρό σου μέσα στον τάφο σου. Βλέπεις το λάβαρο στον τοίχο. Μνήμες του ποιος κάποτε ήσουνα και τι ήσουνα έρχονται πάλι πίσω. Το όνομά σου, μια λέξη, γυρνά γύρω από το μυαλό σου. Ποια είναι αυτή? Ποιο είναι το όνομά σου? Έρευορ. Δεν το γράφω σωστά. Έρευορ, ναι. Ίσως να γράφει αυτό το banner το οποίο κρέμεται στον τοίχο. Να γράφει και κάποια πράγματα. Αλλά δεν προλαβαίνεις να ασχοληθείς με αυτό. Τα πόδια σου κινούν μόνα τους. Αρχίζεις και φτάνεις στο φέρετρο. Όμως και εσείς βλέπετε σιγά σιγά πράγματα τα οποία σας ανήκανε κάποτε. Πράγματα τα οποία σας θυμίζουν την καταγωγή σας, το όνομά σας. Τι είναι αυτό? Πάμε, outsider. Σβέτα. Σβέτα, ωραία. Εγώ θα πω Ρουσκάινα. Γράψτε το όπως θες. Οκ. Σβέτα Ρουσκάινα. Παγιδευμένη μέσα σε αυτόν τον τάφο. Μέσα σε αυτή την κρύπτη να φυλάτε οτιδήποτε βρίσκεται εκεί. Ξαπλώνετε άθελά σας μέσα στο τάφο σας. Στους ανοιχτούς χώρους που θεωρείτε κρεβάτια. Θέλω να μου πείτε, και θα σας κάνω αυτή την ερώτηση κάθε φορά που θα καταφέρνετε να σκοτώσετε, να εκδιώξετε γενικότερα, να λύσετε ένα πρόβλημα, μια απειλή που υπάρχει στην κρύπτη. Θέλω να μου πείτε αν θα διαλέγετε από ένα από δύο περιπτώσεις που θα γίνονται. Στην προκειμένη περίπτωση είναι η δόξα η οποία χάνεται στο χρόνο ή οι θεοί οι οποίοι γελάνε με αυτά που βλέπουν, με την πάθησή σας εδώ πέρα. Κοροϊδευτικά. Για να σας βοηθήσω, δεν υπάρχει τίποτα καλό σε κανέναν από αυτούς τους πίνακες που θα σας ρωτήσω. Sorry, δεν κατάλαβα τι. Θα διαλέξετε ένα από τα δύο. Ναι. Θέλετε ένα κομμάτι πιστεύω θεοί. δόξας που θα χαθεί ή θέλετε να διαλέξετε τους θεούς οι οποίοι γελάνε με εσάς, ίσως. Δόξα να χαθεί. Ομώνυμη απόφαση. Τι είναι? Ομώνυμη Εγώ απόφαση. τους θεούς. Α, νόμιζα ήταν για τον καθένα. Όχι, μία έναν θέλω. Εγώ θέλω Οπότε θεούς. Γιώργη, Ωραία. τότε θεοί. Έχουμε δύο θεούς. Πάμε τους θεούς. Μμμ. Σβέτα, Ρουσκάινα. Αρχίστε και κοιμάστε σε εισαγωγικά. Και αν οι σκελετοί ίσως να μπορούσαν να ονειρευτούν, θα έλεγες ότι κάτι τέτοιο γίνεται. Όμως στην προκειμένη περίπτωση το όνειρο είναι λίγο ανάποδο. Δεν δημιουργείται, αλλά χάνεται. Κάποια μνήμη έρχεται στο κεφάλι σας, στο μυαλό σας. Αλλά αυτή χάνεται. Ποια είναι? Είναι κοινή ή είναι ξεχωριστή για τον καθένα, για την καθεμία? Ναι. Ναι. Και τι έχει να κάνει, τι δείχνει αυτή η μνήμη? Μία μάχη όπου κάποιος πεθαίνει. Όχι Ρουσκάινα, εμείς. ποιος είναι αυτός? Ποιον σκοτώσατε στη μάχη? Πρέπει να πω όνομα. Ό,τι θες μπορεί να πεις. Εσύ ξέρεις. Εσείς ξέρετε μάλλον. Σκοτώσαμε τον παλιό βασιλιά του βασιλείου Με μας θυμίζει αυτό. και πήραμε την εξουσία. Πήρατε την εξουσία σκοτώνοντας τον βασιλιά. Σκοτώσατε όντως τον βασιλιά. Πήρατε όντως την εξουσία. Ποια εξουσία? πήραμε. Ποιο βασιλιά? Δεν ξέρω τι Τι λες. σκέφτεστε? Ο Σέγκαρτ. Ό,τι κι αν είναι δεν υπάρχει πλέον στο κεφάλι σας. Η μνήμη έχει σβηστεί από εσάς. Και όχι μόνο έχει σβηστεί, αλλά
Σβήνει και η ύπαρξή σας στο χώρο. Καθώς η ησυχία πέφτει πάλι στην κρύπτη. Χρόνος περνάει και χρόνος έρχεται. Μέχρι που κάτι πάλι σας ξυπνάει. Μια φωνή ακούτε όλοι. Σηκωθείτε, σηκωθείτε και προστατέψτε την κρύπτη. Σκελετωμένοι φύλακες. Κάτι απειλεί πάλι την κρύπτη σας. Αλλά αυτή τη φορά φαντάζει περίεργο. Φαντάζει εξωπραγματικό ίσως. Βλέπετε, νιώθετε μια παρουσία να κατεβαίνει από το ταβάνι, όχι από την πόρτα. Από το σημείο ίσως το οποίο βρίσκεται οι ρογμοί που βγαίνουν έτσι αυτά τα βρύα και οι λιχίνες, η μούχλα. Βλέπετε ένα πλάσμα περίεργο. Χρώμα ίσως κάπως πορτοκαλί. Δεν έχει πόδια, δεν έχει χέρια. Το βλέπετε να κατεβαίνει και να αρχίζει να περπατά μέσα να πετά, να αιωρείται μέσα στην κρύπτη. Στα δωμάτια. Σας βλέπει. Σταματάει, κοντοστέκεται στον καθέναν καθώς έχετε σηκωθεί. Έχετε αναγκαστεί να περπατήσετε και να ξαναδείτε τι είναι και να το αποφύγετε, να το αποτρέψετε. Από το να κάνετε οτιδήποτε. Ένα πλάσμα ίσως αρχαίο. Πιο αρχαίο από εσάς. Άϊλο. Το βλέπετε και για κάποιο λόγο. Αυτό το πράγμα που σας έρχεται στο μυαλό είναι συναισθήματα ή σκέψεις απαραίτητα. Tattered Cloak, Headless, και οι δύο είχατε μια αγάπη μεταξύ σας. Κάποιον ή κάποια αγαπούσατε και αυτή τη στιγμή δεν βρίσκεται μαζί σας, δεν είστε κοντά της ή κοντά του. Ποιος ή ποια ήταν αυτή? Πρέπει να ξεκινήσει όποιος θέλει. Είδε το τσάτι. Και εγώ. Πιάτσικας λέει. Μη χαλάς το mood, Νίκο. Αλντίνα. Αλντίνα. Και τι ήταν αυτή? Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι, ένα όνομα μόνο. Μια γυναίκα. Διαφεύγουν οι λεπτομέρειες από το κεφάλι σου. Αλλά... Headless εσύ? Ο Ρούρικ. Ρούρικ. Τι ήταν ο Ρούρικ? Ο άντρας μου. Ο άντρας σου. Ναι, και εσύ δεν έχεις πολλές μνήμες. Θυμάστε όμως έτσι στιγμιαία κάποιες στιγμές χαράς και αγάπης. Outsider, εσύ δεν νιώθεις κάτι τέτοιο όμως? Είσαι Μαγούλη. outsider. Είσαι outsider κυριολεκτικά και βρίσκεσαι εδώ μαζί τους όμως. Δεν είναι η πρώτη φορά. Όχι μόνο στο θάνατο. Ήσουν μαζί με κάποιον από αυτούς ή και με τους δύο στη ζωή. Αλλά γιατί και πώς? Κάτσε να θυμηθούμε τώρα. Ήμουνα μαζί με τον Έρεφορ. Ήτανε στη μάχη τότε με τον Βασιλιά. Δεν τη θυμάσαι αυτή τη μνήμη, αλλά το δέχομαι. Όχι. Ήσαν σε κάποια μάχη. Ήτανε συμμαχητής και στρατηγός και μας έδινε εντολές.
αυτό. Συμμαχητής και στρατηγός. Εδώ όμως δεν δίνει εντολές. Εδώ είστε το ίδιο. Εδώ δεν είναι εντολές. Και μετά στη ζωή μας ήταν το ίδιο. Θα πάρει αλόνια. Όμως το πλάσμα σας κοιτάζει καθώς έχετε παγώσει μεταξύ σας. Σας κοιτάζει και πλησιάζει ίσως τη Σβέτα, το Headless. Ένα πλάσμα το οποίο φαίνεται να έχει μόνο να τελειώνει τα κόκαλά του στο τέλος της σπονδυλικής στήλης στο λαιμό, στο σημείο που ίσως να καθόταν το κρανίο. Νιώθεις σαν να κάτι να σε περιεργάζεται, σαν να σε κοιτάζει, σαν να σε ξεγυμνώνει, αν και είσαι μόνο κόκαλα. Δεν θέλει να φύγει από εδώ. Νιώθεις ότι εσείς είσαστε οι παρήσακτοι εδώ πέρα. Όχι αυτό. Πώς θα το διώξετε? Ντώνω το χέρι μου να το πιάσω. Άϊλο. Αλλά να το πιάσω απαλά, όχι να το πιάσω από το γιακά, ας πούμε. Άϊλο. Να το ακουμπήσω. Είναι άϊλο, με το που απλώνεις το χέρι σου περνάει μέσα του. Αυτό ήθελα. Σκέφτομαι, τι είναι αυτό. Δεν είχα δει εγώ τέτοιο πράγμα. Ένα πλάσμα. Ένα πλάσμα το οποίο ίσως φυλάει κάποιο μέρος. Η κρύπτη σας έχει φτιαχτεί στο χώρο του. Το πλάσμα νιώθεις να φλέγεται σιγά σιγά. Αγριεμένο που βρίσκεστε εδώ. Ο σκοπός σας όμως είναι ένας. Ακούω. Προστατεύσουμε την κρύπτη! Σηκώνω Εγώ το θα πάω να σπαθί κάτσω μου. μπροστά από το σαρκοφάγο. Μια κρύπτη μέσα στην κρύπτη μας. Και αυτός είναι ο φύλακάς της. Θα προσπαθήσω να του επικοινωνήσω τηλεπαθητικά. Κάντε το. Ό,τι θέλετε το κάνετε. Θα του πω, εμείς φυλάμε εδώ, όχι εσύ. Τι είσαι? Γυρνάει, σε κοιτάζει, αλλά ήχο δεν βγάζει. Σε κοιτάζει και νιώθεις ένα μίσος. Έρεβορ, Τάτερ Κλόου, και εσύ τι κάνεις? Εγώ πάω μπροστά από το σαρκοφάγο, γυρνάω προς αυτό και κατεβάζω το σπαθί μου και το καρφώνω μπροστά μου. Μια επίδειξη δύναμης. Το πλάσμα ίσως να μην έχει ξανασυναντήσει κάποιους σαν και εσάς, αλλά κινείται την περιέργεια. Του κινούσατε την περιέργεια. Τώρα του κινείται το μίσος και και τα νεύρα ίσως. Νιώθετε να στροβιλίζεστε. Σαν να ζαλίζετε κάποιος. Σας σηκώνει στον αέρα όλους εκτός από τον Έρεβορ, ο οποίος έχει καρφώσει το όπλο και στέκεται φύλακας της σαρκοφάγου. Σας αφήνει κάτω. Επιδείξει δύναμης εσείς, επιδείξει δύναμης και αυτό. Δεν θα φύγει τόσο εύκολα. Θα πάω να φέρω τη σαρκοφάγο μου μέσα και θα δοκιμάσω, θα δώσω το καπάκι στον Έρεβορ και εγώ θα πιάσω το υπόλοιπο και θα του πω να το κλείσουμε μέσα. Είναι άϊλο. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις. Πέρασε, άλλος είναι, αλλά Είναι άλλο, παιδεύεται. αλλά οι σαρκοφάγοι σας μπορεί να είναι μαγικές. Δεν το ξέρετε. Ναι, μπορεί να είναι και τα σπαθιά μας. Μπορεί. Εσείς θα μου πείτε τι θέλετε να κάνετε. Θα βαρέσω το μαγικό μου σπαθί. Παίρνει τη σαρκοφάγο λοιπόν η Ρουσκάινα. Ή ο Ρουσκάινα. Ο Ρουσκάινα. Παίρνει τη σαρκοφάγο του. Άδεια, το καπάκι σπασμένο. Το βάζει πάνω της και τη σέρνει. Ακούγεται ένας πολύ μακρός ήρτος ήχος. Ένας ήχος που ίσως να σας ενοχλούσε όταν θα ήσασταν άνθρωποι. Αλλά εδώ φαίνεται πολύ συνηθισμένο. Το πλάσμα τον παρατηρεί, τον κοιτάζει. Αλλά εκείνη τη στιγμή δέχεται ένα χτύπημα με ένα ίσως σπαθί. Καταλαβαίνει ότι δεν είναι ευπρόσδεκτο εδώ και ότι
βλέποντας σαρκοφάγο, ίσως να έχετε πολύ άσχημες σκέψεις γι' αυτό. Αλλά είναι υπομονετικό. Έχει αντέξει εδώ πολύ περισσότερο από εσάς. Περιμένει. Περιμένει. Μέχρι να σταματήσετε να υπάρχετε. Έχει το χρόνο στη διάθεσή του. Εσείς? Από την κρύπτη μπορούμε να βγούμε. Όχι. Και το βλέπετε να χάνετε πάλι μέσα στο έδαφος. Στο ταβάνι. Κρυπτήν υπόγεια. Αυτό σας φαίνεται περίεργο όμως. Αλλά δεν έχει και πολύ σημασία. Μερικές μνήμες έχουν επιστρέψει, θυμάστε κάποια πράγματα. Αλλά η δόξα χάνεται ή οι θεοί γελάνε. Καθώς κινείστε πάλι στα δωμάτια σας ο καθένας και για μια ακόμα φορά πέφτετε σε λίθαργο. Δόξα χάνεται. Δόξα χάνεται. Δόξα χάνεται. Κάτι προστατεύετε όλοι, πέρα από το σαρκοφάγο, πέρα από την κρύπτη, βρίσκεται όμως μέσα εδώ. Τι είναι αυτό? Τι προστατεύεται ο καθένας? Κάτι που έχει να κάνει με εσάς, με τον καθένα σας. Μαγικά βιβλία και ξόρκια. Οι άλλοι δύο, Ρουσκάινα. Ένα δαχτυλίδι στο... Πες, ένα δαχτυλίδι. Σε σαρκοφάγο. Ένα δαχτυλίδι σαρκοφάγο ακουμπισμένο στα δάχτυλά της. Ίσως. Ρουσκάινα. Ναι, ένα μαγικό περιδέρεο που το φοράω. Το φοράς. Δυστυχώς για εσάς, το πλάσμα από ό,τι φαίνεται έφυγε χρησιμοποιώντας περιπεκτικά ίσως κάποιο είδους μαγεία. Θυμάστε αυτά τα αντικείμενα. Ήταν εδώ μαζί σας. Τώρα όμως δεν είναι. Κανένα από αυτά. Μου πήρε το περιδέρεο. Μπλέκεται με δυνάμεις που δεν τις έχετε ξαναδεί. Εντάξει, εσύ δεν μπορείς να το διαβάσεις έτσι κι αλλιώς. Και ισχύει αυτό. Και ίσως να το πληρώσατε. Αλλά ο χρόνος για μια ακόμα φορά περνάει. Και καθώς περνάει η ησυχία πέφτει μέσα στην κρύπτη. Ένας θεός ξέρει πόσος χρόνος έχει περάσει. Σας φαίνεται αιώνας. Κυριολεκτικά. Ευχαριστούμε. Σας φαίνεται αιώνας και είναι μία ακόμα φορά από εκείνες τις γνωστές που κάτι σας ενοχλεί, κάτι σας ξυπνά να προστατεύσετε την κρύπτη. Ένα ίσως κρύο αεράκι νιώθετε καθώς φαίνεται η πόρτα της κρύπτης να έχει ανοίξει. Ίσως όχι, η κρύπτη δεν έχει πόρτες. Στους τοίχους στα δωμάτια σας καθώς σηκώνεστε
Ξεκινάτε να κινήσετε προς τα έξω, προς το κύριο χώρο, αλλά η απειλή δεν είναι εκεί. Η απειλή είναι στα ίδια τα δωμάτια σας. Ναι, στο δωμάτιο μας. Ναι, βλέπετε πόδια να ανοίγουν κάποια άκρα μικρά, να ανοίγουν τις πέτρες που βρίσκονται στον τοίχο, να σπρώχουν. Και βγαίνει ένα ζευγάρι, 2, 3, 4. 4 ζευγάρια, τα οποία με δυσκολία σπρώχνουν κάθε πέτρα που βρίσκεται εκεί μέχρι να αφήσουν ένα άνοιγμα. Και από το άνοιγμα βλέπετε να βγαίνει ένα ογκώδες πράγμα. Τριχωτό, με 6 μάτια. Αράχνες. Τεράστιες αράχνες. Δεν είναι μία. Πολλές. Βγαίνουν η μία από τις άλλες σε όλες. Έξυπνα πλάσματα. Χαρισματικά. Αλλά επίμονα και κινούνται γρήγορα. Είναι δύσκολο να τα ξεφορτωθείς. Εγώ βάζω το ρόλι μου και προσπαθώ να κάνω και μπαμπ τις αράχνες στο δωμάτιό μου. Εγώ επαρχίζω και εγώ με πόδια. Εγώ τρέχω προς τον Έρεβορ και φωνάζω τηλεπαθητικά «Αράχνες!» Ξεκινάς να τρέχεις φωνάζοντας και νιώθεις τηλεπαθητικά τις μάχες που γίνονται στα άλλα δωμάτια. Στα 3-4 βήματα νιώθεις το σώμα σου στραβάει πίσω μόνο του. Θα φύγεις. Θα τις διώξεις. Προστατεύεις την κρύπτη. Οι άλλοι δύο κόβεται, αλλά βλέπετε είναι αρκετές. Και είναι και γρήγορες. Παρ' όλα αυτά, headless. Αυτή ίσως η απερίσκεπτή σου προσπάθεια ίσως να σου κέρδισε μια ακόμα μνήμη. Κάπως σε φωνάζανε στην προηγούμενη ζωή σου, στη ζωή σου μάλλον. Κάπως που έχει να κάνει με ίσως το μεγαλύτερο σου επίτευγμα. Ποιο ήταν αυτό το όνομα, αυτό το παρατσούκλι ίσως, το περιέγραφε. The Brave Trickster. The Brave Trickster. The Brave Trickster. Τότε γιατί το βάζεις στα πόδια. Είναι από δεν είναι πια. Είναι από τα κόλπα σου μια στρατηγική. Who knows. Εσύ ξέρεις, εσύ θα μας πεις. Είναι ένα από τα κόλπα μου. Ένα από τα κόλπα σου, οι αράχνες σε κοιτάνε. Νιώθουν ότι έχουν καταφέρει ίσως μια μικρή νίκη μέσα στη μάχη, μέσα στον πόλεμο αυτόν, τον εδαφικό. Ψάχνουν καινούριο σπίτι ίσως. Έχουν ήδη αρχίσει και στείλουν ιστούς στο δωμάτιό σου, στην κρύπτη σου, στη μίνι κρύπτη σου. Φαίνονται να μην σε θεωρούν απειλή για αυτές. Αλλά τι είσαι, τι κάνεις? Είμαι απειλή. Παίρνω μία δάδα από τον τοίχο και ένα σπίρτο από το σπιρτόκουτο που ήταν δίπλα από τη δάδα στον τοίχο. Βάζω φωτιά και τη σκαίω. Με το που ανάβεις τη φωτιά της βλέπεις. Γελάω τηλεπαθητικά. Ναι. Με το που βάζεις φωτιά στη δάδα. Είναι ποτισμένη με κάποιο είδος υγρό. Ίσως ρετσίνι ή κάτι αντίστοιχο. Δεν έχει αναυθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ίσως από όταν έχετε κλειστεί στον τάφο. Είναι δύσκολο στην αρχή, αλλά τα καταφέρνεις και με το που την ανάβεις
Θα λέγεις ότι τα μάτια του στρέφονται, παγώνουν και τα μάτια του στρέφονται όλες προς τη Δάδα. Καθώς στρέφονται προς τη Δάδα, δεν το σκέφτονται. Φοβούνται. Φοβούνται και αρχίζουν και φεύγουν. Πριν προλάβουν να φύγουν όμως, κες όσες περισσότερες μπορείς και νιώθεις τα πτώματά τους να πέφτουν δεξιά και αριστερά, κάποια ίσως μέσα στον τάφο σου. Και αρχίζουν και καίγονται, τσιρίζουν. Πονάνε. Οι άλλοι δύο κόβεται. Οι άλλοι δύο κόβεται. Κόβεται και ράβεται. Καρφώνεται και σκίζεται. Αλλά είναι αρκετές. Κόβεται μία και σαν λερναίες σίδρες ξεπετάγονται δύο, ίσως τρεις. Καθώς κόβεται όμως, και εσείς θυμάστε σε αυτή την ένταση της στιγμής κάπως σας φωνάζανε και εσάς στη ζωή. Και εσείς είχατε κάποια μεγάλα κατορθώματα τα οποία σας είχαν προσδώσει κάποιο όνομα. Αλλά ποιο ήταν αυτό? Βασιλοκτόνος. Γοργοπίδας. Πώς? Γοργοπίδας. Θα γράψω στα αγγλικά τώρα αφού για λόγους ευκολίας. Πώς το γράψει στα αγγλικά? Fast jumper. Fast jumper. Fast jumper. Λοιπόν, Nobody talk about jumping, man. Οκ. Έρεβορ, σε φωνάζανε Βασιλοκτόνο. Δεν είναι τυχαίο. Η πιο μεγάλη αράχνη βρίσκεται στο δωμάτιό σου. Ιδιαίτερη. Θα μπορούσε να είναι η βασίλισσά τους. Την ώρα που ο Ρουσκάινα πηδάει για να σκοτώσει οτιδήποτε βρίσκεται στο ταβάνι με το δόρυ του και διαλύεται σιγά σιγά τις αράχνες, αυτό το γκλιό που δημιουργείται στα δωμάτια σας πριν προλάβουν να μπουν. Κάποιες αποφασίζουν να συνεχίσουν, αλλά αυτή που βρίσκεται στο δωμάτιό σου, Έρεβορ, φαίνεται να στέκεται στάσιμη και να σε κοιτάζει την ώρα που σκοτώνεις τα αδέρφια της ή τα παιδιά της. Κάνεις. Έχουμε μείνει δυο μας. Όχι, αλλά νιώθεις και εσύ, μάλλον νιώθεις εσύ, ότι και αυτή όπως και εσείς έχει έναν τρόπο να επικοινωνεί με τα υπόλοιπα. Θα τα αφήσω τα άλλα. Θα πάρω τη Δάδα από δίπλα και θα βάλω πάνω το σπαθί και θα της επιτεθώ. Ακούγοντας τις τσιρίδες στο αυτί της ίσως, στο κεφάλι της, τις τσιρίδες από τις υπόλοιπες αράχνες που καίγονται στο άλλο δωμάτιο και νιώθοντας τη Headless, τη Σβέτα να χαίρεται με έναν όχι φυσικό τρόπο. Καταλαβαίνεις σχετικά εύκολα τι έχει γίνει και εσύ πλέον χρησιμοποιείς τη Δάδα, τη φωτιά εναντίον τους. Την υψώνει στα μάτια της. Σε κοιτάζει και υπάρχει μια στιγμή στην οποία το σκέφτεται. Δεν αξίζει. Πάει να φύγει. Δεν τα καταφέρνει όμως. Αρχίζει και τσιρίζει από τη φωτιά η οποία καίει το κάθε κομμάτι τρίχας το οποίο βρίσκεται στο σώμα της, αυτό το περίεργο τρίχωμα που έχουν, το μαύρο, το σκοτεινό. Και βλέπετε όλες τις αράχνες να παγώνουν, ό,τι πια είχε μείνει ζωντανή τρέχει σε φυγή, τρέπεται σε φυγή. Μπαίνουν πάλι στις τρύπες που δημιουργήσανε. Και μια ακόμα απειλή, ένας ακόμα εχθρός για την κρύπτη. Και το μέρος στο οποίο έχετε βαλθεί και είσαστε αποφασισμένοι να προστατέψετε. Ένας θεός ξέρει ποιος σας έχει βάλει, ποιος σας έχει αναγκάσει. Είναι ασφαλές όμως το μέρος. Σβήνετε τις δάδες ή τις αφήνετε να σβήσουν ίσως στις θέσεις τους. Δεν έχει και πολύ σημασία για εσάς.
είναι σίγουρο ότι θα τις κάνετε Outlast. Αν εκεί αναμένες λιγότερο από όσο θα είστε εσείς ζωντανοί. Απέθαντοι βασικά. Είναι νεκροί. Ναι. Κάθεστε πάλι στα κρεβάτια σας. Glory fades ή God's love. God's love. God's love. God's love. Does it even matter, man? It does. Outsider. Ρουσκάινα. Ξαπλώνετε όλοι και μπαίνετε σε αυτή την κατάσταση αιώνιας ξεκούρασης. Για κάποιο λόγο εσύ από όλους νιώθεις ότι δεν έχει νόημα. Τίποτα δεν έχει νόημα. Δεν ξέρεις καν πόσο καιρό είσαι εδώ και για πόσο ακόμα θα είσαι. Ίσως και όχι όμως. Καθώς υπάρχει ένα σημείο στο οποίο βλέπεις μια διέξοδο. Νιώθεις τα κόκαλα που είναι ενωμένα μεταξύ τους στο κορμί σου να ασθενούν, να χαλαρώνουν οι δεσμοί. Νιώθεις τη μαγεία που σε δένει σε αυτόν τον χώρο να φθήνει. Ίσως με τον χρόνο. Αλλά ο σκοπός εδώ δεν έχει τελειώσει. Οι απειλές υπάρχουν ακόμα. Και ίσως με λίγο πιο κοντά στην έξοδο, στο τέλος αυτής της καταραμένης ζωής, να η επόμενη απειλή να είναι και η τελευταία. Ίσως όχι όμως. Καθώς η σιωπή πέφτει πάλι στην κρύπτη. Ίσως να είναι τελευταία για μένα. Μια σιωπή που κόβεται πάρα πολύ γρήγορα. Ίσως αργά. Κάτι υπάρχει πάλι στην κρύπτη. Κάτι σας αναγκάζει να ξυπνήσετε. Φως για άλλη μια φορά. Έλα. Γρήγορα αυτή τη φορά. Ναι, ίσως γρήγορα. Κάτι απειλεί πάλι την κρύπτη και νιώθω στο κεφάλι σας αυτή την εντολή να ακούγεται και να σηκώνεστε. Είναι η ώρα πάλι για το σκοπό σας. Καθώς αυτή τη φορά δύο μικρές σπίθες φωτός φαίνονται να φωτίζουν τις γωνίες από τα δωμάτια σας. Εσύ. Φώτα τα οποία κρατιόνται στο χέρι από δύο πλάσματα, δύο ανθρώπους. Έχει ξαναδεί κάτι τέτοιο. Έχει ξαναμπεί μέσα στον τάφο σας, στην κρύπτη σας, στην Βόρυχος, αλλά όσες φορές έχει μπει ήταν βρώμικη, άθλιοι, φτωχοί. Αυτοί είναι εξοπλισμένοι και είναι πλάτη με πλάτη ο ένας από τον άλλον. Κινούνται μέσα στο χώρο. Το σαρκοφάγο φαίνεται, τους κοιτάτε από τις γωνίες και βλέπετε ότι η σαρκοφάγος δεν είναι αυτό που τους κινεί το ενδιαφέρον. Κάτι ίσως βρίσκεται στο δωμάτιο. Το δωμάτιο που δεν είναι κανένα σας. Και φαίνονται να κινούνται προς τα εκεί. Αλλά ο ένας κινείται προς τα εκεί με το πρόσωπο και βλέπει και ο άλλος είναι γυρισμένος προς τα πίσω. Τον βλέπετε ότι κλείνει κάπως τα μάτια, κάνει squint και κοιτάζει και βλέπει Ρουσκάινα και Έρεβορ, εσάς τους δύο να κινείστε. Χτυπάει τον άλλο στην πλάτη και κατευθείαν γυρνάει. Ρίχνει μια κλεφτή ματιά στη γωνία. Κάνει ένα νόημα, ένα καταφατικό νόημα, σαν να έχει βρει αυτό που ζητάει, αλλά εσείς είσαστε προτεραιότητα.
Δεν ξέρετε αν έχουν όπλα ή όχι, αλλά ξέρετε ένα πράγμα. Δεν θα έπρεπε να βρίσκονται εδώ. Εγώ πηγαίνω με προτεταμένο το όπλο. Εγώ παραφυλάω από τη γωνία και όπως είναι και οι δύο πλάτη, ο ένας πλάτη τον άλλον, πετάω το σπίαρ μου να τους καρφώσω και τους δύο σουλάκι. Με όση δύναμη μου έχει μείνει στα κόκαλά μου. Ωραία. Πέτα, Headless. Πλησιάζω γρήγορα με την ασπίδα και το σπαθί μου και βλέποντας τον Ρουσκάινα να πετάει το ακόντιο, το φωνάζω «Θέλω κι εγώ!» και πάω λίγο πιο γρήγορα να τους χτυπήσω με το σπαθί μου. Το σπίαρ σου καταφέρνει και πετυχαίνει έναν στο νόμο. Η δύναμη είναι αρκετή για να καρφωθεί στον τοίχο και τον βλέπεις ότι παλεύει, προσπαθεί να το τραβήξει αλλά δεν έχει τη δύναμη. Είναι γρήγορη και αδύνατη, αλλά όχι αρκετά ικανή για να το κάνουν αυτό. Το προτεταμένο όπλο του Έρεβορ τους δίνει να καταλάβουν ότι δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο. Ο δεύτερος πάει να κάνει κίνηση να τραβήξει και αυτός, βάζοντας το πόδι του στον τοίχο, προσπαθεί να τραβήξει και να ελευθερώσει τον σύντροφό του γρήγορα, καθώς εκείνος τον προειδοποιεί ότι ένας άλλος έρχεται από δεξιά, ίσως. Από τα δεξιά του. Πετάω τον έναν στην άκρη. Πες. Τον βλέπετε και θέλω να μου πείτε πώς θα τους αποτρέψετε από το να φύγουν ή να κλέψουν ό,τι έχουν έρθει να κλέψουν. Θα κόψω το χέρι του ένα με το σπαθί μου, αυτόν που πάει να βγάλει τον άλλον από τον τοίχο. Βλέπεις το σπαθί, το δόρυ να μην κινείται εύκολα. Προσπαθούνε και ο δεύτερος κάνει κινήσεις και καταφέρνει και δονεί το σπίαρ σιγά σιγά. Και εκείνη τη στιγμή το χέρι σου απλώνεται. Πας και πετυχαίνεις το σπίαρ και τον βλέπεις πριν προλάβεις να έχει πεταχτεί πίσω. Σε είχε δει έτοιμος να αντιδράσει, αλλά κάνοντας 2 βήματα πίσω, ένα μικρό άλμα, προσγειώνεται 2 βήματα ίσως από τον Έρεβορ. Στέκεσαι πάνω από το κεφάλι του σαν πύργος. Αυτός είναι που ήταν πάνω πιασμένος ή ο άλλος? Ο άλλος, αυτός προσπαθούσε να βγάλει το σπίαρ να βοηθήσει τον άλλον. Και ο άλλος είναι ακόμη πάνω πιασμένος? Ναι, παλεύει να φύγει. Ωραία, θα τον πετάξω στην άκρη αυτόν που είναι κάτω. Και θα πιάσω το σπαθί και το καρφοσπρώξω στο λαιμό του αλλού έτσι. Οριζόντια. Θέλω να τον σταματήσω. Όταν δω ότι πάει να τον σκοτώσει, θέλω να τον σταματήσω. Απλώνεις τα χέρια και βλέπεις τον Έρεβορ να περνάει το σπαθί του διαμπερές το λαιμό αυτού που είναι στον τοίχο. Το βλέπεις να κολλάει στο σπαθί του και να στέκεται και μετά να πέφτει. Αίματα και υγρά δεν θυμάστε καν από τι είναι. Έχετε πάρα πολύ καιρό να τα δείτε. Κομμάτια από κρέας και δέρμα και όργανα που βρίσκονται στην περιοχή του λαιμού φαίνονται να κοίτονται, να προεξέχουν από το σώμα εδώ. Και στο λαιμό πέφτει κάτω. Υπάρχει μια μακριά χρωματιστή παθηκόκκινη λωρίδα στο πάτωμα. Και τελειώνει εκεί που είναι το κεφάλι. Ναι. Θα πιάσω το κεφάλι και θα το δώσω στη Headless. Και θα της πω, δοκίμασε αυτό. Είμαι κοπέλα! Και το παίρνω το κεφάλι και το πετάω πάνω στο κεφάλι του άλλου. Και τους λέω, και αφήστε να παίξουμε λίγο. Το πετυχαίνεις τον άλλο στο κεφάλι, τον βλέπεις να ζαλίζεται. Μπουσουλάει προς την έξοδο. Αλλά υπάρχουν σημεία στα οποία κάνει κινήσεις προς τα δεξιά, πέφτει πάνω στον τοίχο που είναι το κομμάτι της εισόδου ίσως. Όμως, καθώς το πετάς, τα χέρια σου είναι βαμμένα κόκκινα. Χέρια σου. Κάποτε είχαν άλλες χρήσεις. Πέρα από
μάχες ή οτιδήποτε. Ίσως κάποτε να έφτιαχνες κάτι, χειροτεχνία ή κάτι αντίστοιχο. Ναι, είναι στον τάφο εδώ, στην κρύπτη μέσα. Τι είναι αυτό? Μπορεί να διαλέξεις ένα από αυτά που έχετε βάλει ή να είναι κάτι καινούριο. Πίνακας με την τύπισσα που στέφτεται, εγώ τον έχω ζωγραφίσει. Γυρνάς και κοιτάς στο σημείο που βρίσκεται ο πίνακας, δεν φαίνεται καλά από εδώ, αλλά έχει μια οικειότητα. Δεν είσαι σίγουρη τι ακριβώς είναι. Outsider, βλέπεις τα κεφάλια. Ρουσκάινα, βλέπεις τα κεφάλια. Το κεφάλι μάλλον. Δεν είναι το πρώτο που έχετε δει, αλλά αυτή ίσως η επανάληψη που γίνεται με αυτά τα καταραμένα πράγματα πλέον. Κάτι σου θυμίζει. Είσαι δεμένος με κάτι εδώ πέρα, με κάποιο αντικείμενο. Αυτό σε κρατάει εδώ μέσα, τίποτα άλλο. Τι είναι αυτό και γιατί? Ναι, αυτό που είναι μέσα στη σαρκοφάγο. Τι είναι αυτό? Το σώμα? Τα κόκαλα. Τα κόκαλα. Τα κόκαλα του πρώην βασιλιά. Γιατί όμως? Γιατί βοήθησα να τον εξοντώσω. Είναι αυτός που ρίξατε από την κυβέρνηση, από την εξουσία? Μάλιστα. Και ήταν μάγος βασιλιάς και είμαστε υποχρεωμένοι να φυλάμε, να μην ξαναγεννηθεί ποτέ. Ναι. Οι μνήμες έρχονται στο μυαλό σου καθώς το Tattered Cloak βλέπεις το αίμα στο πάτωμα και κάπως σε ξενίζει. Κάποτε δεν ήθελες να το πλησιάσεις? Εγώ. Ναι, κάποτε. Πάει πολύ καιρός. Πάρα πολύ καιρός. Αλλά ένα οικείο συναίσθημα. Κάτι άλλο δεν μπορείς να πλησιάσεις μέσα στην κρύπτη. Ένα μέρος ίσως. Ποιο είναι αυτό και γιατί? Η κάσα της Βέτα. Γιατί? Γιατί εγώ την αποκεφάλισα. Oh shit. Οκ. Δεν το περίμενα αυτό. It was a mistake. Δεν το περίμενα αυτό, ειλικρινά σου μιλάω. Ένα μυστικό μέσα στο μυστικό της κρύπτης. Ένα μυστικό μέσα στο μυστικό της κρύπτης. Ένα μυστικό που φροντίζεις να μην κινείται ποτέ μέσα στο μυαλό σου. Και ακόμα και τώρα που έρχεται σαν μνήμη, φροντίζεις γρήγορα να την διώξεις. Όμως υπάρχει ένας ζαλισμένος τυμβόρυχος, ο οποίος προσπαθεί να φύγει. Τον αφήνετε ή τον εξοντώνετε? Τον πιάνω από τον πόδι, τον πιάνω από το πόδι Ναι. και αρχίζω να τον σέρνω προς τα μέσα. Προς το δωμάτιο που ήθελα να πάει. Τον Και σέρνω όπως προς το τον κοινό δωμάτιο. σέρνει, παίρνω το σπίρ μου από τον τοίχο και τον καρφώνω στο λαιμό. Τον πιάνετε και τον πιάνεις και βλέπεις όπως τον σέρνει στο πάτωμα, το δέρμα του και τα ρούχα του δέρνονται. Καίγονται στο τρίψιμο που υπάρχει με το έδαφος. Μετά το δέρμα του. Αρχίζει και αφήνει και αυτός ένα αποτύπωμα. Όσο είναι η πλάτη του περίπου. Σε αίμα. Κάτω. Πριν προλάβεις να τον φτάσεις στο δωμάτιο, καθώς έχεις αρχίσει και μπαίνεις προς τα μέσα, εκεί που προσπαθούσε να κλέψει, τον βλέπεις ότι βάζει τα νύχια του, τα χέρια του και προσπαθεί να γατζωθεί από κάτω από το πάτωμα και να φύγει προς τα έξω. Τα νύχια του ματώνουν, σπάνε στο έδαφος. Αλλά δεν προλαβαίνει ούτε να φύγει ούτε να κουνηθεί. Ένα δόρυ καρφώνεται στο σημείο που είναι η καρδιά του. Από πάνω. Και καθώς τραβάς, χωρίς να το έχεις δει, ξεσκίζεται γύρω από το δόρυ και μια πληγή από το μέρος που είναι η καρδιά του μέχρι πάνω, τον ώμο, μένει ανοιχτή. Δεν περνάνε παρά ελάχιστα δευτερόλεπτα μέχρι να αφήσει την τελευταία του πνοή.
Της κάνω, μη πέσεις με το θύραμά σου. Τα κόλπα σου κοστίσαν το κεφάλι σου. Ξέρεις για το κεφάλι μου. Δεν παίρνεις απάντηση ίσως. Καθώς η ίδια μαγεία που σας δένει με το χώρο σας κινεί πάλι στις θέσεις σας. Στις θέσεις σας, αλλά ως γνωστόν, Glory fades ή God's love. Εγώ θα έλεγα God's love. God's God's love, love. ναι. Πάνω στη μάχη, στο χώρο που πολεμήσατε εκεί πέρα, κάτι έχει καταστραφεί. Κάτι που έπρεπε να προστατεύετε. Πού. Στο χώρο που πολεμάγατε τώρα με τους δύο τυμβόρυχους. Στην είσοδο στο δωμάτιο, ίσως στους τοίχους που έχει καρφωθεί με το δόρυ ή στη γύρω περιοχή. Κάτι υπήρχε. Κάτι το οποίο ήταν μέσα, ήσασταν δεμένοι να προστατεύετε και αυτό παράλληλα μέσα στην κρύπτη. Αλλά αυτή τη στιγμή έχει καταστραφεί. Ίσως να μην ήταν κάποιο αντικείμενο ή γενικότερα κάτι μεγάλης αξίας. Αλλά είναι κάτι το οποίο μιλάς για κάποιος να σας τιμωρεί. Αλλά τι ήταν αυτό? Ήταν το κεφάλι της Βέτα. Θα μπορούσε. Τι να χάσει. Το κεφάλι μου. Το πάτησα Τι να κατά χάσει. λάθος. Ήταν μια Συγγνώμη. φωτογραφία. Μπορεί να είναι ένα, μπορεί να είναι και πολλά. άμα Ήταν μια θέλετε. φωτογραφία η οποία έδειχνε εμένα. Το δώρο καρφώθηκε στο σημείο που ήταν το πρόσωπό μου, άρα τώρα δεν ξέρουμε πώς είναι το πρόσωπό μου ακόμα. Ναι. Γιατί το προστατεύατε όμως? Είναι το δεύτερος πίνακας. Ένας που έχεις φτιάξει εσύ και ένας που έδειχνε εσένα. Ήταν μέσα στην κρύπτη. Γιατί έπρεπε να το προστατεύσετε και γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία το να είναι εδώ η ιστορία σου? Ήμουνα το δεξί χέρι πολεμιστής Παύλα μάγισσα του βασιλιά. Του βασιλιά που κοίταζε Αυτό έχω και τα σαρκοφάγο. βιβλία. Ναι. Μάλιστα. Οι μνήμες έρχονται, ο χρόνος όμως περνάει, καθώς τα δωμάτια σας, στη σκόνη την οποία υπάρχει πλέον πάνω στους τάφους σας, θα μπορούσα να πεις ότι είναι ένα σεντόνι. Ένα μεταθανάτιο σεντόνι, το οποίο κάνει αρκετά καλά τη δουλειά του. Και καθώς ξαβλώνετε ή κάθεστε ό,τι θέλετε, ο χρόνος περνάει. Περνάει και αναρωτιέστε για πόσο ακόμα θα είσαστε εδώ ή πόσο είσαστε εδώ. Σας παίρνει πάλι η ησυχία αυτή της κρύπτης. Αυτή η νεκρική σιγή. Με ξυλιμπερίζουν μόνο τα γυαλιά. Δεν είχαμε κάμερες. Σηκωθείτε πολεμιστές. Σηκωθείτε και προστατέψτε τον τάφο.
αυτή απειλεί πάλι την κρύπτη σας. Ακούτε τη φωνή επιβλητικά να αντυχεί μέσα στο κεφάλι σας. Όσοι έχετε τουλάχιστον. Σηκώνεστε και βλέπετε κομμάτια που υπήρχαν στην κρύπτη από προηγούμενες μάχες. Τα κεφάλια, τα σώματα έχουν αποσυνδεθεί τελείως. Δεν υπάρχει τίποτα που να το θυμίζει. Αράχνες έχουν κάνει στούς μέσα στην κρύπτη. Όχι μεγάλες σαν αυτές που υπήρχαν πριν, αλλά γενικότερα μικρές αράχνες. Ίσως μερικά ποντίκια να υπάρχουν μέσα και να γυρίζουν, να τους αρέσει η υγρασία και το σκοτάδι που υπάρχει εδώ. Η ρογμή στο ταβάνι ακόμα ένα ενδεικτικό του κάτι μπορεί να συμβεί. Αλλά όχι. Πάλι από την είσοδο, πυρσί. Πόδια πολλά περπατάνε. Ξυπνάτε και βγαίνετε στις πόρτες, στις αψίδες που φυλάνε τα δωμάτια σας. Ένα καινούριο θέαμα. Άντρες, γυναίκες. Παντελώς εξοπλισμένοι πάρα πολύ. Και στο κέντρο τους, κυκλικά γύρω του, υπάρχει ένας άντρας. Ένας άντρας που δεν φοράει τον ίδιο εξοπλισμό. Φοράει ρούχα. Φοράει έναν μακρύ μανδύα στο χέρι του, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι ξύλο με έναν πολύ περίεργο πετράδι στο πάνω μέρος. Έχετε τα όπλα σας έξω. Δεν είναι συνηθισμένη απειλή και τους βλέπετε και σας βλέπουνε. Τραβάνε και αυτά τα δικά τους, ασπίδες, τσεκούρια, σπαθιά, ό,τι έχει ο καθένας. Άλλοι είναι φοβισμένοι και άλλοι είναι έτοιμοι να σας πολεμήσουν. Αλλά τα μάτια σας ή οι κόχες των ματιών σας πέφτουν πάνω στον άντρα. Και το ίδιο και αυτός κοιτάζει εσάς. Σκανάροντας το χώρο έχει δει τα πάντα, αλλά εσείς του τραβάτε την προσοχή. Τον βλέπετε που κάνει μια κίνηση και από το ραβδί του βγαίνει κάποιο είδους ενέργεια. Σας μιλάει. Και αυτός, η ενέργεια. Προσπαθεί να σας ελέγξει, αλλά προς το παρόν έχετε τον έλεγχο του σώματός σας. Τι κάνετε? Εγώ θα τρέξω με το ένα έντυκρο με το σπαθί προτεταμένο και το άλλο μπροστά και τρέχω τα βούρκα πάνω του. Και όποιος είναι μπροστά του σπρώχνω ουσιαστικά. Πάνω σε αυτόν πέφτει μια του ομάδα. Λέω τηλεπαθητικά. Ναι. Πες. Του λέω τηλεπαθητικά. Περίμενε. Μπορεί να μας ελευθερώσει. Μπορεί να μας ακούσει. Όχι, δεν μπορείτε να μιλήσετε. Εγώ είμαι, πώς το λένε, αναγκασμένος ας πούμε να προστατεύσω, έτσι δεν είναι? Όλοι είστε αναγκασμένοι να προστατέψετε. Άρα δεν μπορώ να έχω δική μου βούληση, να το πω έτσι με αυτή την έννοια. Θεωρητικά όχι. Θα τον αφήσω. Όχι, δεν μπορείτε να βοηθήσετε ή να κάνετε οτιδήποτε θα τους... Ναι, θα τους βοηθήσετε τέλος πάντων. Ναι. Πρέπει είτε να φύγει είτε να πεθάνει. Τρέχεις πάνω με το σπαθί λοιπόν, Έρεβορ. Μια ομάδα από αυτούς, 3, πέφτουν μπροστά σου πάνω. Οι 2 πέφτουν και σοριάζονται στη δύναμη με την οποία τρέχεις. Ένας από αυτούς καρφώνεται στο σπαθί σου. Αλλά σε σταματά. Δεν φτάνει στον άντρα. Και... Ρουσκάει, εσύ τι κάνεις? Εγώ θα βάλω το δόρυ μου και θα κάτσω ανάμεσα σε αυτόν και τη σαρκοφάγο που προστατεύω. Ωραία. Συνεχίζει. Βλέπετε το στόμα του να ανοιγοκλίνει. Ήχους δεν ακούτε. Δεν καταλαβαίνετε τι λέει. Αλλά ακόμα και να ακούγατε, ίσως πάλι να μην καταλαβαίνετε. Δεν βγάζει νόημα. Το μόνο που νιώθετε είναι αυτή η ενέργεια η οποία εξακολουθεί και κυλάει προς τα σώματά σας. Νιώθετε το σώμα σας να παραδίδει τον έλεγχο.
Ο χρόνος είναι λιγοστός. Αν δεν αντιδράσετε. Που πετάω το σπαθί μου σαν να είναι ακόντιο. Το πετάς και περνάει ανάμεσα από τον κόσμο που υπάρχει εκεί. Αυτούς τους μισθοφόρους που τον προστατεύουν ίσως. Τινή, αλλά ικανή. Χτυπάει στο ραβδί του. Το αποκρούει. Είναι αναγκασμένος. Ό,τι και αν είναι αυτό που έλεγε, πρέπει να το ξεκινήσει από την αρχή. Και νιώθετε για λίγο αυτή την ενέργεια να χάνεται από γύρω σας. Ήταν ζεστή, φαίνονταν σαν να θέλει να σας αγκαλιάσει. Πάρα πολύ καιρό αυτό το συναίσθημα. Ζέτα, να σ' αγκαλιάσει. Θυμάσαι κάποτε χέρια γύρω από το σώμα σου. Χέρια που κάποτε ακουμπούσαν το κεφάλι. Θυμάσαι ποιος σου πήρε το κεφάλι. Ο Έρεβορ. Αλλά γιατί? Λέω τηλεπαθητικά. Έρεβορ, θυμάμαι το κεφάλι μου. Γιατί? Και τρέχω πάνω στους ανθρώπους να πάρω το σπαθί μου να συνεχίσω να τους πολεμήσω. Τρέχεις, αλλά γιατί σου πήρε το κεφάλι? Η μνήμη είναι στο δικό σου έλεγχο. Άσε με να είμαι. Ναι. Γιατί αφού ο βασιλιάς, επειδή ήταν μάγος, είχε αρχίσει να προσπαθεί να γίνεται Lich και εμείς κάναμε επανάσταση απέναντί του για να τον σκοτώσουμε πριν τα καταφέρει, μετά αυτός φοβήθηκε ότι κι εγώ θα γίνω Lich γιατί ήμουν δυνατή μάγισσα. Συνομώτησε με άλλους να με πιάσουν στον ύπνο μου και να μου κόψουν το κεφάλι. Και τρέχεις πάνω στους άντρες που βρίσκονται στο κέντρο του δωματίου. Outsider. Θυμάσαι ότι πλέον... Ρουσκάινα. Θυμάσαι ότι πλέον είσαι το ίδιο με τον Έρεβορ, αλλά κάποτε δεν ήσουν. Υπηρετούσες έναν από τους δυο τους. Τον Έρεβορ ή τη Σβέτα. Ποιος από τους δύο ήταν και γιατί? Υπηρετούσα τον Έρεβορ γιατί ήταν ο στρατηγός. Στρατηγός ήταν αυτός που σας έδινε διαταγές. Παρόμοιες με τις διαταγές που ίσως δίνει αυτός ο μάγος, ο οποίος στέκεται ανάμεσα τη φρουρά του αυτή τη στιγμή. Έρεβορ τον βλέπεις όμως και προσέχεις ότι τα χέρια του έχουν διάφορα χρυσαφικά και ρουμπίνια και είναι αρκετά στολισμένος. Ακόμα και η εμφάνιση του μανδύας που φοράει είναι ραμμένος με χρυσοκέντητος. Λούτι τα οποία κάποτε κάποιος από τους σκελετούς εδώ να είχε. Αλλά δεν έχει και πολύ σημασία τώρα, καθώς όποια πλούτη και να έχει, η μοίρα του τον περιμένει αυτή τη στιγμή είναι να φυλάει εδώ αιώνια το χώρο. Ποιος από όλους είναι? Ακόμα και εσύ. Και γιατί πρέπει να το κάνει αυτό? Γιατί πρέπει η μοίρα του να είναι τέτοια? Η Σβέτα γιατί βοηθούσε τον βασιλιά, τον Αγιό, τον μάγο. Και εγώ είπα ότι μαζί σας συνομώτησα για να τον σκοτώσουμε να μην γίνει Lich. Ναι, αλλά στο μυαλό του Έρεβορ άξια είσαι εδώ. Σου έπρεπε να φυλάς τον που κάποτε βοηθούσες. Και τρέχεις, καθώς τρέχεις πάνω σε αυτούς, πέφτεις με μανία και ανοίγεις ένα χώρο στον οποίο ίσως να μπορείτε να κινηθείτε, αλλά νιώθετε πάλι αυτή την ενέργεια να σας αγκαλιάζει. Βλέπετε το άλλο χέρι του μάγου να δείχνει εσάς
έναν προς ένα και προσπαθούν να ορμήξουν πάνω σας και να σας Εγώ ακινητοποιήσουν. έχω έναν καρφωμένο, έτσι. Ναι, έχει πεθάνει κιόλας. Ωραία, θέλω να τον εισπρώξω πάνω του. Τον πετάς στο μάγο και άλλοι δύο τον πιάνουν και τον αφήνουν κάτω. Οι οδηγίες από ό,τι φαίνεται είναι ξεκάθαρες. Πρέπει να τελειώσει το ξόρκι και πρέπει να καταφέρουν να σας ακινητοποιήσουν, να σας κρατήσουν σταθερούς μέχρι τότε. Υπάρχουν Εγώ ακόμα έδωσα καμιά ότι- οχταριά από αυτούς. Ότι είναι μάγος σαν αυτό που σκοτώσαμε με τον Ερεδόρ και σαν την Σβέτα. Ορμάω με το δόρυ μου, Εσύ ακούγεσαι πολύ σιγά. ορμάω με το δόρυ μου και προσπαθώ να του χτυπήσω το μάγο που κάνει το ξόρκι στο λαιμό και να το σταματήσω. Ορμάς. Σε κόβουν οι υπόλοιποι. Έχετε αρχίσει και πιέζετε όμως αρκετά και κάνουν βήματα προς τα πίσω. Είσαστε όλοι πάνω τους. Ίσως κάποιοι από αυτούς μέσα στη μάχη να μην αντέχουν. Προσπαθώ να ανοίξω δρόμο στον... Βασικά είναι να καρφώσει το δόρυ επειδή είναι πιο μεγάλο ρίτσι. Η μανία σας είναι μεγάλη και κάποιοι από αυτούς πέφτουν στα δικά τους όπλα. Γρατζουνιόνται και αίμα αρχίζει και χύνεται στο πάτωμα. Οι ρόμπες του μάγου, ίσως από κάποια αρτηρία που κόβεται, αρχίζουν και βάφονται κόκκινες. Και καθώς βάφονται κόκκινες, ένα άνοιγμα μεταξύ σας δημιουργείται. Ορμάτε όλοι. Τους πιέζετε. Ο μάγος σταματάει το ξόρκι του και αλλάζει. Ένα περίεργο φαινόμενο. Δεν σας θυμίζει κάτι. Μπορεί να το είχατε δει κάποτε, αλλά τώρα δεν σας θυμίζει κάτι. Βλέπετε τους μισθοφόρους να κάνουν προς τα πίσω και να μην υπάρχει χώρος να κινηθούν. Ο μάγος καταλαβαίνει ότι έχει μπλέξει με δυνάμεις μεγαλύτερες από αυτές που χειρίζεται και σταματάει, γυρνάει και φεύγει. Τρέχει μακριά. Η πόρτα όμως της κρύπτης δεν είναι προσπελάσιμη αυτή τη στιγμή. Πολλοί κολλάνε σε ένα τοίχο και γυρνάνε. Προσπαθούν να καταλάβουν τι γίνεται, σκάβουνε. Έχετε σταματήσει και τους κοιτάτε. Ξέρετε ότι ό,τι και αν έχει γίνει δεν μπορούν να βγουν έξω. Θα μείνουν εδώ μαζί σας. Θέλω να πάρω το ραβδί του μάγου. Έχει φύγει. Ο μάγος έχει φύγει. Το βάλε στα πόδια. Τους κλείδωσε μέσα εδώ. Για άλλη. Αρχίδι. Sorry. Τους βλέπετε να προσπαθούν να ξεφύγουν. Άλλοι γυρνάνε προς τα εσάς με τα όπλα τρεμάμενα πλέον. Τους εξοντώνουμε έναν έναν. Εγώ Πέφτει πάω κάτι στις εδώ. γυναίκες Εντάξει, και κοιτάω τα κεφάλια τους να δω άμα μου αρέσει κανένα. Υπάρχουν διάφορα, αλλά δεν προλαβαίνεις να δεις κάποιο. Δόρυ και σπαθί κόβουνε δεξιά και αριστερά και καθώς είναι όπλα τα οποία είναι αρκετά μεγάλα και των δυο τους, τα βλέπεις ότι σκίζουν μάγουλα, μάτια, κόβονται μαλλιά, σκάλπ που πέφτουν στο έδαφος. Από ό,τι φαίνεται δεν θέλει κανένας να πάρει στο κεφάλι σου ή ίσως και να το κάνουν για χαβαλέ. Ο χρόνος εδώ είναι πολύ μεγάλος. Περνάει και κάπως πρέπει να περάσει ευχάριστα η ώρα. Εξάλλου μέχρι τώρα ό,τι απειλή υπήρχε δεν είχα το θέμα. Αλλά Glory fades ή God's love. Glory fades. Glory fades, ok. Glory fades καθώς ένας θόρυβος ακούγεται και Headless από ό,τι φαίνεται το σύμπαν είναι λίγο εναντίον σου. Η προτομή που έχει στον τάφο έχει σπάσει και έχει πέσει μέσα. Από ό,τι φαίνεται ακόμα και εδώ δεν θα βρεις ησυχία. Όμως δεν σε απασχολείται πολύ. Δεν είναι ότι σε ξεβολεύει κιόλας.
κάθεστε και εξαπλώνετε πάλι στα κρεβάτια σας, στους τάφους, αυτά τα φέρετρα. Και ο χρόνος περνάει πάλι. Αλλά αυτή τη φορά θέλω να μου πείτε αν ο κόσμος κατακαιρματίζεται ή αν ο χρόνος καταβροχθίζει. Τι ήταν το πρώτο? Ο κόσμος κατακαιρματίζεται. Ο χρόνος. Κόσμος κατακαιρματίζεται. Το χρόνο. Τέλεια, ωραία. Άρα θα μας πει, Γιώργη. ο Ρουσκάινα θα μας πει τι θέλει. Έναν έχετε. Κάτσε, ο χρόνος Ο χρόνος καταβροχθίζει ή ο κόσμος κατακαιρματίζεται. Ο κόσμος κατακαιρματίζεται. Ησυχία πέφτει στον τάφο. Όσο εσείς κοιμάστε, είστε αδρανείς. Ένας τεράστιος σεισμός διαλύει ένα κομμάτι της κρύπτης. Ένας τείχος, το ταβάνι στο κέντρο του δωματίου, εκεί που ήταν η ρογμή, πέφτει. Υπάρχουν συντρίμμια αυτή τη στιγμή τα οποία βρίσκονται μέσα στο κέντρο του δωματίου. Αλλά η σιωπή που υπάρχει εξακολουθεί να σας κοιμίζει σαν ένα έτσι περίεργο απόκοσμο ανούρισμα. Αλλά κάτι δεν πάει καλά. Κάτι για άλλη μια φορά σας αναγκάζει να σηκωθείτε. Ακούτε φωνές από το κέντρο του δωματίου και βγαίνοντας από τα δωμάτια σας διαπιστώνετε ότι ένα σκοινί κρέμεται από το σημείο το οποίο έχει καταρρεύσει το μέρος του ταβανιού. Ακούτε φωνές και νέοι άνθρωποι, κάπως καλοντημένοι, εξερευνητές ίσως. Σύμβορυχοι σαν τους άλλους. Μπαίνουνε μέσα, ένας προς έναν κατεβαίνει το σκοινί. 5 στον αριθμό. Ένας από αυτούς, ο πρώτος που κατεβαίνει, κρατάει ένα πυρσό και τον κινεί δεξιά και αριστερά. Σας βλέπει, ο δεύτερος κατεβαίνει και έχει ένα χαρτί στα χέρια του. Ένα χάρτη για την ακρίβεια. Ένα νόημα καταφατικό. Φαίνεται να υποδηλώνει ότι βρίσκονται στο μέρος που θέλανε, καθώς και οι άλλοι 3 κατεβαίνουν. Έχουν όπλα, είναι εξοπλισμένοι, όχι κάτι το ιδιαίτερο. Φαίνεται να σας κοιτάνε και να περιμένουν την κίνησή σας. Υπάρχει ένα πρωτόγνωρο συναίσθημα που διακρίνεται στα πρόσωπά τους. Δεν είναι απερισκεψία, δεν είναι φόβος. Ούτε όμως είναι και σιγουριά για αυτό που κάνουν. Ένα είδος ηρεμίας. Αλλά δεν πάβει να είναι
Παρήσακτη. Χωράω και σέρνω το σπαθί μου πίσω μου και τους πλησιάζω. Σέρνεις το σπαθί και μια μνήμη σου έρχεται στο κεφάλι. Το υποτιθέμενο κεφάλι. Θυμάσαι κάποιους που έχεις σκοτώσει ή διώξει από τον τάφο? Ίσως κάποιος από τους τυμβόρικους, ίσως κάποιος από τους μισθοφόρους. Κάτι σου θυμίζει. Με κάποιον από αυτούς είχες μια σύνδεση. Τι ήταν αυτή? Τι μνήμη σου έρχεται στο κεφάλι? Κάτσε, με ποιον? Με έναν από αυτούς που σκότωσες. Είτε ήταν τυμβόρικος, είτε ήταν από τους μισθοφόρους. Δεν ξέρω πόσο πίσω. Δεν έχει σημασία. Ο χρόνος έτσι κι αλλιώς δεν ξέρεις πόσο έχει περάσει. Ναι. Ήταν ένας από αυτούς που ήξερα όσο ζούσα και μάθαινα το ξεβολείο. Από ό,τι φαίνεται τα χέρια του, μάλλον τα χέρια σου, κάποτε τον βοηθούσαν και τώρα το πτώμα του, τα κόκαλά του κοίτονται εκεί μαζί με τα δικά σας. Για καλή του τύχη δεν κουνιούνται. Αλλά εσύ θυμάσαι τις σκηνές τότε που προσπαθούσαν να του εξηγήσεις πώς να βάλει το βέλος στο τόξο και να ρίξει, πώς να σημαδέψει, ίσως ελάφια, ίσως σταθερούς τόπους. Outsider. Και εσύ το ίδιο. Σκάινα. Και εσύ το ίδιο. Κάποιον από αυτούς που είχες σκοτώσει ή ίσως αυτόν που είχατε διώξει, το μάγο, κάποια σύνδεση είχατε. Έρευορ και εσύ το ίδιο. Ποιος ήταν αυτός, ποιος από όλους και τι σύνδεση είχατε, τι μνήμη σας προκάλεσε, σε επανέφερε. Τον εγκέφαλο. Το μόνο που μου έρχεται είναι επαγγελματική. Πες ό,τι Είναι θες. παρήσακτος και εγώ ο φύλακας. Όχι, στη ζωή είχατε σύνδεση. Πώς Πιο γίνεται, πριν. αφού έχουν περάσει αιώνες, ξέρω. Δεν ξέρετε πόσο καιρός έχει περάσει. Δεν το ωραίο. Εγώ αισθάνομαι ότι ένας από αυτούς είναι η Μετεσάκος, αυτού που φυλάμε και έχει έρθει εδώ να τον αναστήσει και πρέπει να σταματήσουμε να Εγώ έλεγα απόγονος. Ο μάγος ίσως που είχε έρθει πριν να σας θυμίζει κάτι κοινό με τον βασιλιά, το μάγο βασιλιά, ο οποίος αυτή τη στιγμή κοίταται νεκρός μέσα στη σαρκοφάγο. Γιατί όμως γιατί όμως αυτή τη στιγμή άλλος από εσάς πιστεύει ότι είναι η μετενσάρκωση και άλλος πιστεύει ότι κάποιος απόγονός του. Αλλά αυτή τη στιγμή μπροστά σας βρίσκονται 5 νέα άτομα. Έχετε παγώσει και σκέφτεστε τις μνήμες σας, καθώς όμως η Σβέτα κάνει κίνηση μπροστά με το σπαθί να χδέρνει το πάτωμα. Τραβάνε τα όπλα τους. Πρόχειρα έτσι, μικρά στιλέτα. Όχι κάτι το ιδιαίτερο. Λάμπουνε. Γυαλίζουνε στο φως που πέφτει από πάνω και τα προεκτείνουν απέναντι προς τα εσάς. Πλησιάζω επιβλητικά και του κοπανάω το ενός, ξέρω, το ταγκεράκι από το χέρι με το σπαθί μου. Κάνεις μια κίνηση να το χτυπήσεις τον ταγκεράκι. Το ταγκεράκι δεν φεύγει ποτέ από το χέρι του. Απέναντίας με τον που χτυπάς, νιώθεις ότι έχεις χτυπήσει κάποια πέτρα και το σπαθί σου φεύγει με όλη τη δύναμη προς τα πίσω. Σαν να έχεις χτυπήσει τείχος. Νιώθεις ένα μηδίασμα στο στόμα του. Μια αυτοπεποίθηση που σιγά σιγά χτίζεται.
Ρουσκάινα. Ρουσκάινα. Δεν σημαίνει αυτό. Βλέποντας αυτό το ότι το σπαθί του Έρεβορ δεν έκανε ζημιά, πιστεύω ότι και το δικό μου σπίρ δεν θα καταφέρει να τραυματίσει τους αντιπάλους μας. Οπότε θα τραβήξω το μαγικό μου dagger που είχαμε για να πολεμήσουμε τον μάγο βασιλιά και θα δοκιμάσω να τους μαχαιρώσω με αυτό. Το τραβάς και διαπιστώνεις ότι είναι εκείνη τη στιγμή, είναι ίδιο με αυτό που κρατάνε. Δεν υπήρχαν πολλά, λίγα. Περνάγανε από γενιά σε γενιά. Κάνεις μια κίνηση και η δύναμη των δύο στιλέτων που βρίσκουν μεταξύ τους πετάει σπίθες και ακτινοβολούν σε όλο το δωμάτιο. Εξωστρακίζονται. Κάνει 2 βήματα πίσω και εσύ και αυτός. Πας να χτυπήσεις και ένας άλλος παίρνει τη θέση του. Σβέτα. Πλησιάζω προς το σημείο που είναι το σκοινί που κρέμεται. Το κρατάω καλά με το ένα μου χέρι και με το άλλο χέρι που έχει το σπαθί το κόβω όσο πιο ψηλά μπορώ. Θα έλεγε κανείς ότι τους κοιτάω. Ότι γυρνάω το κεφάλι μου και τους κοιτάω να δω τις αντιδράσεις τους. Γυρνάς στο σώμα σου. Ναι. Γυρνάς στο σώμα σου προς αυτούς και παρότι δεν έχεις κεφάλι, καταλαβαίνουν ακριβώς τι προσπαθείς να κάνεις. Το κόβεις. Δεν βλέπετε να αντιδρούνε. Είναι λες και έχουν αποδεχτεί τη μοίρα τους. Δεν θέλουν να βγουν από εδώ. Κάνουν μια κίνηση και καθώς σας βλέπουνε να έχετε έτσι κάπως αποχαυνοθεί από αυτό που γίνεται, τουλάχιστον τον Έρεβορ και το Ρουσκάινα, κάνουν μια κίνηση και σας τυπάνε, βρίσκουν ένα άκρο, πέφτουν πολύ πάνω σας, 2 και 2. Ένας έχει μείνει και κοιτάζει τη Σβέτα. Πέφτουν και σας ακουμπάνε με τα στιλέτα, καθώς γδέρνουν κάπως τα κόκαλά σας. Τα βλέπετε να φλέγονται σε μια λευκή φωτιά και κάποια από τα κόκαλά σας φαίνονται να σπάνε ή να διαλύονται. Σβέτα, βλέπεις αυτό το άτομο το οποίο βρίσκεται μπροστά σου. Μια μικρή νεαρή γυναίκα. Βγάζει από τη τσάντα που έχει. Βγάζει από ένα σακούλι μάλλον που κρέμεται, ένα δισάκι. Βγάζει κάποιο είδους υλικό, κάποιο είδους σκόνη και την πετάει στο χώρο. Νιώθεις περίεργα. Νιώθεις σαν να υπάρχει κάτι πάνω από το λαιμό σου, κάτι βαρύ, κάτι το οποίο να σε κουράζει. Γυρνάς και κοιτάς και βλέπεις τον πίνακα. Το πίνακα τον οποίο έχεις φτιάξει και δεν έχει αυτή τη στιγμή κεφάλι, γιατί κάποια στιγμή ένα δόρυ καρφώθηκε εκεί. Τέλειο που θα ήταν το κεφάλι της κοπέλας εκεί πέρα. Μοιάζει πάρα πολύ με αυτό που είχε σχεδιάσει. Κάνετε. Σε λες ότι το δικό μου το κεφάλι θα μοιάζει πολύ με το κεφάλι της κοπέλας. Το κεφάλι της κοπέλας μοιάζει πάρα πολύ με το κεφάλι που είχε σχεδιάσει στον πίνακα. Αυτό το κεφάλι πίνακα, όχι στον πλέον τοίχο. δεν φαίνεται. Όχι. Προχωράω και πιάνω το χέρι της να δω αν μέσα από τον αριστερό καρπό της έχει ένα έμβλημα που είχε η κοπέλα που ζωγράφησε στον πίνακα. Πιάνεις τον καρπό και τον γυρνάς. Είναι κενός. Ο αριστερός καρπός. Γιατί μόνη της βάζει το χέρι και τραβάει το μανίκι και είναι στο δεξί καρπό και σου το δείχνει.
παγώνεις. Και εκείνη τη στιγμή, με μια πολύ γρήγορη κίνηση, νιώθεις από πίσω σου 2 στιλέτα να καρφώνονται στα κόκαλά σου, στα κόκαλα της λεκάνης. Νιώθεις ένα περίεργο πόνο, σαν κάτι να σε τρυπάει και να καίει ταυτόχρονα. Νιώθεις πόνο που δεν θα έπρεπε. Νιώθεις σαν κάτι να διαπερνάει τα όργανά σου, αλλά δεν είναι εκεί. Το κεφάλι σου είναι βαρύ, αλλά δεν είναι εκεί. Οι άλλοι 2 τι κάνετε? Εγώ θα πω στον Ρουσκάινα. Τι είναι αυτό το όπλο που έχεις και έχουν και αυτοί? Δεν θυμάσαι, στρατηγέ, είναι το μαγικά όπλα για να σκοτώνουν τους μάγους. Εσύ πρέπει να έχεις το μαγικό σπαθί που έκοψε στον μάγο βασιλιά. Ενεργοποίησέ το. Θα πάω να πάρω το σπαθί μου. Το έχεις, ενεργοποίησέ το. Πας στο δωμάτιο. Πες τα μαγικά λόγια. Πας στο δωμάτιο, εκεί που βρίσκεται η θήκη με τα σπαθιά. Υπάρχει ένα πάνω-πάνω. Πας να το πιάσεις. Σε έχει ακολουθήσει ένας από αυτούς. Περιμένεις την είσοδο. Ρουσκάιν, εσύ τι κάνεις? Προσπαθώ να τους κρατήσω πίσω, ώστε να δώσω χρόνο να φέρει το σπαθί του. Στρατηγός. Προσπαθείς να τους κρατήσεις και νιώθεις χτυπήματα στα πόδια σου και γονατίζεις. Μία παύση υπάρχει, καθώς ένας από αυτούς στέκεται μπροστά σου. Σε κοιτάζει με 2 μάτια τα οποία δεν σου φαίνονται και τόσο ξένα. Μία βαθιά ανάσα, ένας αναστεναγμός, ένα ξεφύσιμα και ένα ντάγκερ καρφώνεται στο μέτωπό σου. Και νιώθεις και νιώθεις τη μαγεία που σε δένει με το χώρο να διαλύεται, όπως διαλύονται και γίνονται σκόνη και τα κόκαλά σου. Σιγά σιγά. Σβέτα, βλέπεις, νιώθεις πόνο εκεί που σε κάρφωσαν τα στιλέτα, αλλά δεν σταματάει. Ένας από αυτούς έχει βγάλει κι άλλο ένα και σκαρφαλώνει με αυτά στο σώμα σου. Φτάνεις στο σημείο που θα έπρεπε να είναι το κεφάλι σου, αλλά δεν είναι εκεί. Κάνει και τα 2 του στιλέτα, τα σηκώνει και τα καρφώνει στο κεφάλι σου, ή εκεί που θα έπρεπε να είναι. Βλέπετε ότι σταματάνε στον αέρα και δεν θα έπρεπε να νιώθεις τίποτα. Δεν έχεις κάτι εκεί, αλλά πονάς απίστευτα. Προς στιγμήν πέφτεις μπροστά, καθώς σχηματίζεται μια μορφή σε εκείνο το σημείο, εκεί που θα έπρεπε να είναι το κεφάλι σου. Η σκόνη η οποία έριξε πριν στον αέρα πάει και κάθεται σε εκείνο το σημείο. Το περίγραμμα υπάρχει. Δεν είναι γνώριμο το συναίσθημα. Σε ακουμπάνε πολύ προσεκτικά κάτω καθώς αρχίζεις και πέφτεις, καθώς και σένα τα κόκαλά σου διαλύονται. Έρεβορ, δεν το ξέρεις, έχεις μείνει μόνος σου. Αλλά με μια πολύ γρήγορη αίσθηση του χώρου διαπιστώνεις ότι δεν υπάρχουν οι 2 σύντροφοί σου στην προστασία της κρύπτης. Το πλάσμα που βρίσκεται μπροστά σου, αυτός ο άνθρωπος, κάνει ένα νόημα με τον dagger του και όπως κρατάς το σπαθί με τη θήκη, με το θικάρι του στα χέρια σου, το έχεις κατεβάσει από το ρακ. Κάνει μια κίνηση και σου το δείχνει. Σου το δείχνει με το στιλέτο του και μετά σου δείχνει το πάτωμα. Σου κάνει ένα νόημα. Ένα νόημα αρνητικό. Δεν έχει νόημα να κάνεις κάτι, πιστεύεις. Αυτή είναι τουλάχιστον η κίνησή του. Φαίνεται να έχει χαλαρώσει πολύ και να κάνει μερικά βήματα προς τα πίσω, να βρεθεί μαζί με τους υπόλοιπους στο δωμάτιο. Και εγώ συνεχίζω να πηγαίνω προς το μέρος του. Συνεχίζεις να πηγαίνεις προς το μέρος του και βλέπεις το φως να πέφτει ξαφνικά μέσα στο χώρο. Το
φως του ήλιου. Πάει πάρα πολύ καιρός που το έχεις δει. Έχεις το σπαθί και το έχεις βγάλει το θικάρι. Μπορεί να μην μπορεί να μιλήσεις, αλλά οτιδήποτε μαγική βελτίωση έχει αυτό το όπλο φαίνεται να αρχίζει να δουλεύει. Να αρχίζει να ενεργοποιείται κάποια σύμβολα, ίσως κάποια ζαφύρια και πετράδια που υπάρχουν φαίνονται να λάμπουνε. Μπορεί και να είναι ιδέα σου όμως, μπορεί και να είναι στον ήλιο. Σκοινιά τυλίγονται γύρω από τα άκρα σου. Σε κατεβάζουν κάτω. Το σπαθί είναι κλειδωμένο στα χέρια σου, δεν πέφτει. Το θικάρι δεν σε ενδιαφέρει και πολύ. 5 στιλέτα καρφώνουν το στήθος σου και την πλάτη σου. Το σώμα σου πάβει να είναι δεμένο με το χώρο. Σιγά σιγά όλοι, καθώς χάνετε την υπόστασή σας, νιώθετε αγαλίαση. Τέλος. Ό,τι κι αν ήτανε, δεν χρειάζεται πλέον να βρίσκεστε εδώ και να προστατεύετε την κρύπτη. Για κάποιο λόγο πιστεύετε ότι είναι και σε καλά χέρια.